στο χθεσινό Δημοτικό Συμβούλιο μεταξύ των θεμάτων προς συζήτηση και το φυσικό αέριο, όπου εγκρίθηκε κατά πλειοψηφία το ψήφισμα της Δημοτικής Αρχής, με την οποία ζητούμενο είναι η έλευση στην περιοχή του LNG με αγωγό. Η Δημοτική Αρχή ανέφερε ότι υποστηρίζουν την παροχή του φυσικού αερίου στην πόλη μας και γενικότερα στη Δυτική Ελλάδα, με όρους που θα διασφαλίζουν την πρόσβαση νοικοκυριών σε φθηνή ενέργεια, θα εγγυώνται την ασφάλεια των κατοίκων αλλά και του φυσικού περιβάλλοντος. Από πλευράς αντιπολίτευσης γίνεται γνωστό ότι θα πρέπει επιτέλους να σταματήσουν να λειτουργούν με την όπισθεν, χάνοντας σε πολλούς τομείς την ανάπτυξη στην περιοχή. Θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή η Δημοτική Αρχή της πόλης μας οδηγεί και βραχυπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα αυτή την πόλη με όπισθεν και με μεγάλη ταχύτητα. Είναι αδιόρθωτη γιατί λειτουργούν στην νοοτροπία του όλα ή τίποτα. Τρένο υπόγειο, δεν έρχεται υπόγειο, δεν θέλω τρένο. Φυσικό αέριο, δεν έρχεται με τον αγωγό, δεν θέλω φυσικό αέριο. Και όπου ακουμπήσεις, αυτή είναι η νοοτροπία, η οποία δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο. Στο φυσικό αέριο πρέπει να έρθει στην πόλη μας, τουλάχιστον στο λιμάνι για να έχουμε πλοία και να μας φύγουν και αυτά και πάνε στην Οικουμενίτσα, γιατί πρέπει να χρησιμοποιούν καύσιμο φυσικό αέριο. Στη βιομηχανική ζώνη για να μπορέσει να μειωθεί το κόστος και να πάρουν κάποιες ανάγκες επιχειρηματικά που αντανακλούν μετά και στην κατανάλωση και στις θέσεις εργασίας. Και να πάμε βήμα-βήμα. Την ίδια ώρα η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος με ανοιχτό κάλεσμα του Περιφερειάρχη Νεκτάριου Φαρμάκη καλεί τους δημάρχους σε συστράτευση προκειμένου να επιτευχθεί ο στόχος της έλευσης του φυσικού αερίου εντός της καταληκτικής ημερομηνίας ανεξαρτήτως του τρόπου. Τουλάχιστον σε πρώτο χρόνο αλλά και μεταξύ άλλων ζήτησε και την συνεργασία όλων. Με την Δημοτική Αρχή να κάνει γνωστό ότι το Σύμφωνο Συνεργασίας για τη Δημιουργία Δικτύου Διανομής Φυσικού Αερίου της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας όχι μόνο δεν δίνει λύση στην άρση ενεργειακής φτώχειας, αλλά θέτει και σε κίνδυνο την ασφάλεια και την υγεία των κατοίκων. Γιατί το υγροποιημένο φυσικό αέριο θα μεταφέρεται με βιτιοφόρα οχήματα σε δρόμους με δύσκολες κυκλοφοριακές συνθήκες. Και δεν είναι μόνο ότι είναι ο Περιφερειάρχης, και νομίζω ότι και ο προηγούμενος Περιφερειάρχης, ο Κατσιπάρας, στον ίδιο βηματισμό ήταν. Αλλά είναι και η Ετωλοκαρνανία, είναι και η Ηλία, και δεν μπορεί η Πάτρα να είναι μονίμως ο προνομιούχος στη μεταχείριση και ο πρωτοπόρος στα μηνύματα και να μην γίνεται τίποτα εδώ πέρα. Ο επικεφαλής της παράταξης ΟΡΑ Πατρών Γιώργος Ρόρος στην τοποθέτησή του έκανε γνωστό ότι πρέπει να υπάρξει σύντομα ένα σαφές χρονοδιάγραμμα για την υλοποίηση όχι μόνο της έλευσης αλλά και της σύνδεσης των οικοκυριών με το δίκτυο φυσικού αερίου και κατέθεσε πρόταση ώστε η ΔΕΙΑΠ να αναλάβει πρωτοβουλία συνεργασίας με άλλες ΔΕΙΑ άλλων πόλεων που ενδιαφέρονται για την έλευση φυσικού αερίου, προχωρώντας σε σύσταση φορέα έλευσης του αγωγού. Εμείς καταθέσαμε δική μας πρόταση και βάλαμε μία σειρά προϋποθέσεις σε σχέση με τη Δυτική Ελλάδα και την Πάτρα. Ετασσόμαστε υπέρ του αγωγού και μάλιστα αυτό είναι μία πρόταση που δεν υπόθηκε από άλλη παράταξη, μπορεί να γίνει μέσω της ΔΕΙΑΠ. Η ΔΕΙΑΠ της Πάτρας να φτιάξει ένα συνεργειακό σχήμα μαζί με τις άλλες ΔΕΙΑ Αιγαίου και όλων των περιοχών, έτσι ώστε να έρθει ο αγωγός, ο φυσικός εδώ και είναι μέσα στις αρμοδιότητες της ΔΕΙΑΠ.